Ευγένιος Τριβιζάς, η πολύ λέμαργη φάλαινα που έφαγε τη θάλασσα. Διαβάζει ο ηθοποιός Δημήτρης Πιατάς. Μουσική Σεργέη Προκόφιεφ. Κατάπιε όλα τα κύματα, όλες τις σταγόνες, όλους τους ναύτες, όλες τις γοργόνες, όλους τους φάρους, όλους τους ξηφίες, τους σπάρους τα χταπόδια και τους αστερίες, τα κανό, τα καβουράκια και της θάλασσας τα λογάκια. Έφαγε με φόρα τις βάρκες μία-μία και με μεγάλη βουλημία τα αεροπλανοφόρα και τις γραμμής τα πλοία. Και πράγμα που δεν πρέπει, δεν άφησε ούτε φύκη, δεν άφησε ούτε λέπη και μείνε με μιας στη μέση μιας μεγάλης ερημιάς. «Τα χάψα όλα», είπε μία κι έξω. «Ώρα τώρα να χωνέψω τα καβουράκια και τις μέδουσες τις κακομοίρες». Είδε τότε να έρχονται από μακριά με καμάκια μητερά 6-7 φαλαινόθυρες. «Αχ», σκέφτηκε, «τι συμφορά! Έρχονται να με σκοτώσουν, να με κάνουν μαργαρίνι και μπανέλες. Τι τις ήθελα τις τρέλες, τι τρομάρα, τι τρεμούλα. Αχ, μανούλα μου, γλυκιά μανούλα». Τι να κάνει, τι, ούτε νερό να κολυμπήσει, ούτε θάλασσα για να κρυφτεί. «Αχ», φώναξε, «τι φρίκι! Έφαγα τη θάλασσα που με έκρυβε. Δεν άφησα ούτε φύκι. Ήτανε μεγάλο κρίμα να φάω και το τελευταίο κύμα. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Προτού με κάνουν λιώμα πρέπει αυτή η ερημιά να ξαναπλημμυρίσει», είπε η φάλαινα κι άνοιξε το στόμα. Και βγήκαν τα κύματα και οι κυκλώνες, οι ναύτες, τα πέλαγα και οι γοργόνες, οι σπάροι, οι ξηφίες, τα χταπόδια και οι αστερίες, τα κανό, τα καβουράκια και της θάλασσας τα λογατάκια. Έκανε η φάλαινα ένα μακροβούτι, στο νεράκι χώθηκε, κρύφτηκε και σώθηκε. Και από τότε της κόπηκε η λεμαργία και τρώει τις μαρίδες μία-μία.